Κοντά μας είναι και ο κύριος Τάσος Παπαναστασίου, είναι πρώην Ολυμπιονίκης και πρόεδρος του ΑΝΟΓ της Γλυφάδας. Είδαμε ότι έχετε ενεργό συμμετοχή σήμερα στην δραστηριότητα καθαριότητας των παραλίων. Δύο κουβέντες από εσάς. Νομίζω ότι σε κάθε τέτοια θελωτική πρωτοβουλία που στόχο έχει την ευαισθητοποίηση του κόσμου, ειδικά για τα θέματα του περιβάλλοντος. Μην ξεχνάτε, είμαστε σε μια πολύπαθη περιοχή εδώ στην περιοχή της Γλυφάδας και νομίζω ότι η ενεργό συμμετοχή του ΑΝΟΓ μέσω των αθλητών νησιοπλοείας, του πόλο και της κολύμβησης ήταν πολύ σημαντική. Η παρουσία ήταν πολύ αισθητή και θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που συμμετέχει στη σημερινή δράση. Εσείς που ασχολείστε με τη θάλασσα, ο κόσμος την προσέχει, την παραλία μας? Δυστυχώς πρέπει να μάθουμε να την προσέχουμε όχι μόνο σήμερα που έχουμε αυτές τις δράσεις, αλλά πλέον να γίνει τρόπος ζωής η προστασία του περιβάλλοντος και να έχουμε συμμετοχή του κόσμου ακόμα πιο μεγάλη, αλλά σε καθημερινή βάση. Ένα μήνυμα από εσάς για τον κόσμο? Να έρθει ο κόσμος κοντά στη θάλασσα, στον αθλητισμό, στην παραλία, γιατί είναι τρόπος ζωής πλέον και το περιβάλλον και ο αθλητισμός.